Καλημέρα σε όλα τα μυστήρια πλάσματα. Είμαι η Ελευθερία. Είμαι η Σοφία. Και σας καλωσορίζουμε στην Ατελείωτη Καφεΐνη και Σουσού, το podcast που δεν ήξερες ότι θες να ακούσεις. Ρίχτω, Ηλία! Ηλία! Ρίχτω! Λοιπόν, το θέμα που επιλέξαμε να συζητήσουμε αυτό το Σάββατο δεν θα μπορούσε να μην είναι η Eurovision. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Θα μιλήσουμε για τη Eurovision σήμερα, θα κάνουμε quiz, θα μιλήσουμε για την Μαρίνα Σάτι και την ελληνική αποστολή. Και τι άλλο θα κάνουμε, Σοφία? Και θα πούμε μερικά facts για τη Eurovision, τα οποία και εμάς μας φάνηκαν ενδιαφέροντα και ελπίζουμε να σας αρέσουν και εσάς. Και μπορεί να είναι και διαδραστικό, Σοφία, δηλαδή αυτός που ακούει, ο ακροατής, να κάνει και αυτός ταυτοχρόνως στο quiz μαζί μας για να βγάλει και αυτό στο σκορ. Ναι, γιατί όχι, όντως μπορούμε να πούμε σε ποιο site το βρήκαμε. Βέβαια, θα πούμε όλες τις πηγές. Ναι. Και πέρα από αυτό, εγώ έχω να μοιραστώ εμπειρίες όσον αφορά τη Eurovision από μικρή, τα οποία δεν ξέρω άμα ταυτιστεί κάποιος. Θα δείξει, γιατί είναι έτσι μοναδικές εμπειρίες. Αλλά θα τα δούμε όλα ένα-ένα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την Μαρίνα και το τραγούδι που θα αντιπροσωπεύσει την Ελλάδα για φέτος, το Ζάρι. Πώς σου φάνηκε? Θέλω ειλικρινά, Ελευθερία, θέλω να μου πεις, όταν το πρωτοάκουσες, έτσι την πρώτη φορά, αγαπάμε Μαρίνα, αλλά πώς σου φάνηκε? Θυμάμαι ότι μόλις το πάτησα να το ακούσω, λέω κάτι δεν καταλαβαίνω καλά, δεν μπορώ να πιάσω το ρυθμό. Μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο και λέω δεν ήξερα αν μου αρέσει ή όχι. Κάποια στοιχεία μου άρεσαν, όπως εκεί πέρα που λέει, που χαμηλώνει λίγο και λέει μόνη και αν μένω αυτό. Και λέω τώρα κάπως. Ναι. Αλλά όσο το άκουγα γινόταν όλο και πιο ωραίο. Και μ' αρέσει πάρα πολύ εν τέλει. Εσένα? Εγώ όταν το άκουσα, γενικά έχω και κατεβασμένα στο κινητό μου κομμάτια από την Μαρίνα Σάτι και τα οποία τα απολαμβάνω πάρα πολύ. Περίμενα να το ακούσω με ανυπομονησία και όταν το άκουσα ήμουνα στην ίδια φάση με σένα, γιατί λέω τώρα, κάτσε ρε φίλε, τι δεν καταλαβαίνω. Έχει μπλέξει πάρα πολλά είδη μουσικής και ήμουνα σε φάση τώρα αυτό ταιριάζει το ένα με το άλλο. Το ότι ίσως να με επηρέασε και το βίντεο κλιπ, γιατί επίσης είχε πάρα πολλές πληροφορίες και πολύ γρήγορες αναλλαγές από τη μία σκηνή ας πούμε στην άλλη και ήμουνα άφωνη. Αυτή ήταν η πρώτη αντίδραση. Μετά, εντάξει, σιγά σιγά σου μένει ρε παιδί μου, ψιλομαθαίνεις και τα λόγια, ξεκινάς να το τραγουδάς, οπότε το αισθάνεσαι λίγο πιο έτσι στο σώμα σου, χορεύεις και αυτό. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι τρελαμένη με το Ζάρι, αλλά υπάρχουν σημεία τα οποία μου αρέσουν περισσότερο από κάποια άλλα, όπως αυτό το χαμηλό που λες εσύ, εκείνο είναι πολύ ωραίο, προφανώς. Για να είναι μόνο χαμηλό στη Eurovision θα ήταν πάρα πολύ βαρετό. Τώρα δεν ξέρω στους ξένους πώς ακούγεται. Εγώ όταν το άκουσα, δηλαδή από την πρώτη νότα, νόμιζα ότι ήταν σαν ινδικό, σαν Bollywood. Ναι. Μετά πήγαινε και έκανε σαν beat, δεν ξέρω τώρα τις ορολογίες να σας πω. Μετά ήταν και χαμηλό και μετά πάλι και τα λοιπά. Αλλά στο TikTok νομίζω βρήκα ένα βίντεο που έλεγε ότι το Ζάρι ουσιαστικά είναι ένα συνοθήλευμα από τα τραγούδια της Σάτι. Δηλαδή, σε κάποια στιγμή λέει πόνος κρυφός, ήσουν για μένα πόνος κρυφός, που έχει ένα τραγούδι που λέγεται πόνος κρυφός. Okay. Μετά κάποια στιγμή κάνουν σαν φωνητικά. Ναι. Τα οποία υποτίθεται ότι είναι παρόμοιοι ήχοι με τα φωνητικά στις κούπες. Okay. Οπότε έβαλε στοιχεία της μέσα στο Ζάρι και έβγαλε ένα ας πούμε, μουσικό αποτέλεσμα
Ναι, μπορεί να μην τα λέει όλα ακριβώς όπως τα άκουσα εκείνη τη στιγμή, αλλά έβγαζε νόημα. Okay. Η αλήθεια είναι ότι όντως έχει πάρα πολλά στοιχεία και γενικά η Μαρίνα το Μαρινάκι, η Μαρίνα. Να μιλάς και είμαστε φίλοι. Ναι. Στα κομμάτια της συνδυάζει πάρα πολύ το παραδοσιακό με το πάρα πολύ μοντέρνο. Εμένα μου αρέσει αυτό. Απλά τώρα σε αυτά νομίζω ότι κάπως μπερδεύτηκαν λίγο παραπάνω τα πράγματα. Εν τέλει το ακούω, δεν είναι ότι δεν το ακούω, απλά με αφήνει έτσι με ένα ερωτηματικό μετά από κάποια χρόνια π.χ. πώς θα το ακούω. Γιατί κάποια σου μένουν, δηλαδή όσα χρόνια και αν περάσουν, κάποια κομμάτια λες εκείνο το πολύ ωραίο κομμάτι. Να δούμε και πώς θα πάει στη Eurovision, γιατί τράβηξε πάρα πολύ την προσοχή από το εξωτερικό, που δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή αυτό που περίμενα εγώ είναι ότι θα φανεί έτσι πολύ μπερδεμένο ακουστικά. Τώρα πώς αυτό προσεγγίζει τα ακούσματα των ανθρώπων στο εξωτερικό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν βγήκε, στα σχόλια τουλάχιστον οι Έλληνες λέγανε θα πατώσουμε, χάλια είναι, πολύ αρνητικά σχόλια. Και σε αντίθεση με τους ξένους, οι οποίοι τους άρεσε, το χορεύανε, λέγανε τα καλύτερα. Και όσο το άκουγα, τόσο περισσότερο μπήκα στη διαδικασία να ψάξω τη Μαρίνα Σάτι. Εντάξει, την ήξερα, πολλά τραγούδια της τα άκουγα, αλλά δεν είχα μπει ποτέ έτσι να δω συνέντευξή της ή άλλα τραγούδια της κτλ. Ότι είχε δίσκο, δεν το ήξερα εγώ αυτό, ότι είχε ένα τραγούδι κάπως, μυρολόι πρέπει να λέγεται, το οποίο έχει τέλειο βίντεο κλιπ, δεν τραγουδάει καν. Γενικά είναι πολύ aesthetic, να το πω, πολύ διαφορετική από ό,τι έχουμε συνηθίσει. Έχει μέσα ζουρνάδες, δεν ξέρω, παραδοσιακά όργανα, γενικά τα συνδυάζει με ωραίους ρυθμούς πιο μοντέρνους και βγαίνει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Δεν το ακούς και λες είναι αυτό το είδος μουσικής. Ναι. Οπότε είναι κάτι πολύ διαφορετικό, κάτι που δεν έχουμε ξαναστείλει σαν Ελλάδα, γιατί πάντα το κομμάτι που θα στείλουμε στη Eurovision πρέπει να είναι λίγο και πιο... Λίγο μπαμ. Ναι, για Eurovision. Ναι, όντως. Που αυτό δεν είναι απαραίτητα για Eurovision σαν αποστολή της Ελλάδας. Ναι, θα μπορούσε να είναι άλλων χωρών. Γενικά, αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι θέλουμε, όπως και όλες οι χώρες, έτσι και στην Ελλάδα, θέλουμε να στείλουμε ένα κομμάτι το οποίο να έχει χαρακτηριστικά της Ελλάδας. Ένα μπουζούκι, έναν χορό. Ελληνικό στίχο. Ναι, ελληνικό στίχο. Η Μαρίνα τώρα έχει και ελληνικό στίχο, έχει και αγγλικό, έχει και... Είναι πιο ethnic, γενικά σαν φυσιογνωμία. Ναι. Επειδή ίσως και εκείνη είναι μίξη, δεν είναι καθαρά Ελληνίδα, έχει και ο πατέρας είναι από το Σουδάν. Είναι και από μόνη της και σαν παρουσία έτσι πολύ... Ναι, πολύ εξωτική. Μπράβο. Πολύ όμορφη. Ναι. Γενικά είναι πολύ άρεστη στο αντρικό κοινό. Εγώ ξέρω δηλαδή και στον Γιάννη αρέσει και στον φίλο του τον Φάνη. Τρελαίνεται ο Φάνης, ας πούμε, για τη Μαρίνα. Αλλά και εμένα μου αρέσει. Είναι μια πολύ όμορφη γυναίκα και δηλαδή λες πω και εγώ ας πούμε θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι σαν αυτήν, γιατί... Έχει το πακέτο. Έχει μια φρεσκάδα, ρε παιδί μου. Πολύ όμορφη κοπέλα. Και επίσης πρέπει να είναι και πολύ καλή σαν χαρακτήρας, έτσι μου βγάζει κάτι πιο ανάλαφρο, πιο χαλαρό, πιο δημιουργικό. Ότι δεν θα είναι έτσι τόσο ψωνισμένη, φαντασμένη όπως άλλες που έχουμε, έτσι πως μου φαίνονται εμένα απ' έξω. Επομένως νομίζω ότι είναι πολύ, πολύ καλή επιλογή για την Ελλάδα, αλλά αυτό που δεν ξέρω εφόσον δεν έχει γίνει από τώρα η Eurovision, δηλαδή τα λέμε όλα εκ των προτέρων, θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο η σκηνική παρουσία του Φωκά, του Ευαγγελίνου. Αυτός έχει συμβόλαιο, δηλαδή είναι αορίστου χρόνου. Γενικά στη Eurovision, πάντα αυτός τον αναλαμβάνει. Δεν ξέρω, ρε φίλε, δεν ξέρω. Αυτός δεν είχε αναλάβει το τατού. Το τατού? Το περσινό. Νομίζω το περσινό. Της Λωρίν. Ναι. Είχε αναλάβει αυτό, είχε αναλάβει το προηγούμενο της Λωρίν. Το Euphoria. Ναι, κάποιο από τα δύο, μια στιγμή λίγο να το ψάξω. Μπορεί να έχει αναλάβει και τον Ντίμα Μπίλαν. Ντίμα Μπίλαν, πώς το λένε αυτόν. Φωκάς Ευαγγελινός, Eurovision.
Αυτός γενικά είναι μόνιμος εκεί πέρα. Είναι η θέση του ακλόνητη. 19 φορές, παιδιά. Έχει πάρει την πρώτη θέση με την Έλενα Παπαρίζου. Δεν το περίμενα. Ναι, αυτός πάντα είναι εκεί και κάνει τι λες τώρα. Και τους χώρους. Και τον Ντίμα Μπίλαν, έτσι σωστά το λέω, ναι, το της Ρωσίας. Και με το Σάκη Ρουβά είχε πάει. Βέβαια. Και το This is Our Night, αλλά δεν ξέρω για το Shake It. Ναι, λέει μία φορά με το Σάκη Ρουβά και 2 φορές για τη Ρωσία, την τρίτη θέση. Όχι, λέει την τρίτη θέση με το Σάκη Ρουβά, οπότε είναι το Shake It. Ναι. Και 2 φορές για τη Ρωσία στην τρίτη θέση με τον Σερτζέι Λαβαρέφ. Σωστά το λέω, δεν ξέρω. Ναι, περιμένω πολλά από σκηνική παρουσία. Παίζει ρόλο, δηλαδή τα πάντα. Από το τι θα φορέσει η Μαρίνα. Πόσους θα έχει οι χορευτές από πίσω. Ναι. Τι θα φοράνε οι χορευτές ή οι χορεύτριες. Ναι. Τι θα έχει φόντο πίσω. Άμα θα έχει, όπως έχει και στο βίντεο κλιπ, τέτοιες εικόνες με γαϊδουράκια ελληνικά. Άμα θα έχει... Με το τυρί, τη φέτα. Μπράβο, το σουβλάκι. Βέβαια, ή θα το πάει έτσι πιο χαλαρά. Ναι. Μέχρι τη χορογραφία, όλο αυτό είναι η μισή εικόνα. Γιατί είχε αρκετά στοιχεία μέσα στο βίντεο κλιπ της και το είχα και εγώ απορία το τι θα κάνει στη σκηνή. Εκεί θέλει πολύ μεγάλη μαεστρία για να μην το κάψεις. Ναι. Και βάζοντας πολλά πράγματα να μην το κάψεις και βάζοντας λίγα, γιατί τώρα ειλικρινά δεν ξέρω τι μπορεί να σκεφτεί αυτός ο άνθρωπος για να βγει το ωραίο αποτέλεσμα. Δεν ξέρω ειλικρινά. Ναι, και δεν ξέρω αν θα χορεύει, θα είναι πιο... Δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε αυτό. Θα χορεύει ή τουλάχιστον θα κάνει κάποιες κινήσεις με χέρια, έτσι, λίγο κάτι πιο light. Δεν νομίζω ότι ταιριάζει τόσο πολύ στην προσωπικότητά της να είναι, ξέρεις, ακίνητη, ειδικά για ένα τέτοιο κομμάτι που είναι ανεβαστικό. Θέλω να δω σε ποια θέση εκτιμάται μέχρι στιγμής ότι θα είναι η Ελλάδα. Χτες που το είδα ήταν νομίζω στην 7η θέση, με πρώτη την Κροατία. Θα σας πω ευθύς αμέσως. Γενικά στα στοιχήματα γίνεται χαμός. Λοιπόν, το βρήκα. Είμαι στο eurovisionworld.com και μου έχει αυτή τη στιγμή, πως έχουν τα δεδομένα, 17% πιθανότητα νίκης έχει η Κροατία που είναι στην πρώτη θέση. Το άκουσες το τραγούδι? Όχι. Ούτε κι εγώ. Τι καλά. Δεύτερη βγάζουν η Ιταλία, τρίτη βγάζουν Ουκρανία, μετά Ολλανδία, Ελβετία, Βέλγιο και πάλι στην 7η θέση εμείς με την Ελλάδα. Στο 8 η Γαλλία, 9 Ισραήλ και 10 η Σουηδία, η οποία τα πάει πάρα πολύ καλά γενικά στη Eurovision, έχει κερδίσει πολλές φορές. Βέβαια θα τα δούμε και μετά αυτά στα quiz, όσο πέσουν και αυτές οι ερωτήσεις. Επομένως είμαστε νομίζω σίγουρα στη δεκάδα, θα περάσουμε σίγουρα στον ημιτελικό νομίζω και πάμε πολύ καλά. Επιτέλους. Επειδή προφανώς είναι πάρα πολλά τα τραγούδια, αλλά έκατσα να δω λίγα από αυτά και μου έμειναν στο μυαλό 2. Το ένα είναι της Γερμανίας, που πραγματικά δεν φαίνεται, ρε παιδί μου, τόσο πολύ. Είναι πολύ, μάλλον, είναι πολλά τα ωραία τραγούδια φέτος και δεν αναδείχθηκε μάλλον τόσο όσο του αξίζει. Πολύ ωραίο κομμάτι. Και μετά είναι της Ιρλανδίας, το οποίο πηγαίνετε να δείτε το βίντεο κλιπ. Λες τώρα, τι βλέπω? Για ποια χώρα? Για την Ιρλανδία. Η Ιρλανδία πρέπει να έχει τις περισσότερες νίκες γενικότερα στη Eurovision. Χωρίς να θέλω να κάνω spoil, αλλά κάποιες ματιές τις έριξα. Και κάτι που θέλω να πω πριν πάμε στα quiz και σε όλα αυτά, είναι ότι η διοργανώτρια χώρα φέτος είναι η Σουηδία και θα γίνει στο Μάλμε, λέει, στην πόλη Μάλμε, στη Σουηδία. Και πάει πολύ καλά στα στοιχήματα κτλ. Επειδή θα την εκπροσωπήσουν ο Μάρκος και ο Μαρτίνους. Τους ξέρεις? Όχι. Όταν εμείς ήμασταν, θα σου πω λύκειο, ή τέλη γυμνασίου, αρχές λυκείου, ήταν 2 πιτσιρικάκια, 2 δίδυμα, πιο μικρά από εμάς, ξανθούλικα, από τη Σουηδία, ο Μάρκος και ο Μαρτίνους. Και οι μικρότεροι από εμάς, που πηγαίναν δηλαδή δημοτικό, ήταν εκστασιασμένοι μαζί τους. Okay.
Και ήταν ρε παιδί μου αδερφάκια, μικρούτσικα που τραγουδούσαν, ξανθά, κουκλάκια και αυτά μεγάλωσαν. Και τώρα πάνε στη Eurovision, επομένως θα έχουν πολύ κοινό από τα παιδάκια που μεγάλωσαν πια. Και τι λες τώρα? Ναι. Θα μπω να τους δω αυτούς τους, τον Μάρκο και τον Μαρτίνο, γιατί πρώτη φορά τους ακούω, να δω τι... Νόμιζα πως ήταν Ρώσοι. Οκ. Αλλά πάνε με τη Σουηδία. Ναι. Εδώ έχω ένα κενό στις πληροφορίες. Στο εντωμεταξύ, εγώ να πω μέχρι η Ελευθερία να βρει την πληροφορία. Το τι έκανα όταν ήμουνα μικρή. Με συγχωρείς, μόλις το βρήκα. Για πες. Είναι από την Νορβηγία. Αυτό ήθελα να πω. Καμία σχέση, ούτε Σουηδία, ούτε Ρωσία. Ούτε Ρωσία. Εν πάση περιπτώσει, σε ακούμε. Λοιπόν, Ελευθερία, λοιπόν, να σου πω, όταν ήμουνα πολύ μικρή όμως, δηλαδή νήπια, θα έλεγα, ή και δημοτικό, και πηγαίναμε στο χωριό μου, στη Ράχη, που είναι ένα μικρό χωριό στην Κατερίνη. Μαζί με την αδερφή μου, την Βάσο, και τις ξαδέρφες μου, τη Σοφία και τη Μελίνα, κάναμε θεατρικό και μετά το παρουσιάζαμε. Στους ποιους, σε όποιον καημένο, ας πούμε, μπορεί να ερχόταν εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, για να μας δει. Και φυσικά κάποια στιγμή κάναμε θέμα Eurovision, τη Ρουσλάνα, τον Σάκη Ρουβά. Εννοείται. Και κάναμε όλα τα χορευτικά. My number one. Όλα τα τραγούδια. Τη Μαντό. Εμείς κάναμε και τη Μαντό. Και έχουμε και βίντεο στη βιντεοκασέτα. Φίλε, εμείς δεν τα βγάζαμε, επειδή ήταν χωριό, δηλαδή δεν είχαμε τίποτα. Σερτά. Ποιο? Μπορεί. Που έβγαζε τα σκοινιά, αυτή η τουρκάλα εξυπόλυτη που κέρδισε. Ναι, δεν θυμάμαι. Ναι, το θυμάμαι το κομμάτι, αλλά δεν θυμάμαι άμα με έχουμε κάνει γι' αυτό και μπορεί να είχαμε κάνει για το Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, S-A-G-A-P-O. Ρακιτζής, ρε φίλε. Ναι. Και κόβαμε εισιτήριο. Κόβαμε, δηλαδή, μέσα σε εισαγωγικά εισιτήριο. Κάναμε κανονικά, ας πούμε, τα χαρτάκια τα οποία είχαν εισιτήριο. Τα κόβαμε εκείνη τη στιγμή σε όποιον έμπαινε. Ήταν η αποθήκη στην ουσία, ο χώρος που κάναμε τις πρόβες όλα. Ήταν φανταστικό, έτσι... Πολύ ωραίο. Δεν είχαμε τι να κάνουμε. Οπτικό, ακουστικό, υπερθέαμα. Ναι. Δηλαδή δεν είχαμε τι να κάνουμε στο χωριό και κάναμε θεατρικά και πρόβες για Eurovision και ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Κάπως θα ξυπνούσαμε, θα τρώγαμε και μετά θα πηγαίναμε για πρόβα. Τι ωραία χρόνια. Φίλε, ναι, πολύ ωραίο. Θες να το κάνουμε και τώρα. Ναι, πρόβα, έτσι, για εμάς. Δηλαδή, να κόβουμε εισιτήρια από χαρτάκια, να παίρνουμε Α4 να το κόβουμε. Μόνοι μας. Ναι, μόνοι μας. Αυτή είναι η εμπειρία που δεν ξέρω άμα ταυτιστεί κάποιος. Σίγουρα. Αφού θυμάμαι ότι όντως ήταν κάτι πολύ σημαντικό η Eurovision. Την περιμέναμε, ξέραμε όλες τις συμμετοχές. Εγώ έβλεπα Superstar με την Χριστίνα Λαμπύρια, Νελιπός, που είχε και τον αδερφό του Ρακιτζή, εκεί, αυτό στο πάνελ, φανταστικό. Και πηγαίνω να στέλνουν αποστολές στο Star, τα ωραία χρόνια του Star, και στέλνουν αποστολές με αυτόν τον Πουλόπουλο. Αυτός είναι Eurotρέχα, είναι με μόνο Eurofan. Μπράβο, αλλά πολύ. Και πήγαινε συνέχεια αυτός με τα μικρόφωνα και έπαιρνε συνεντεύξεις από όλους και ξέραμε όλα τα καυτά νέα και τα από πίσω, τα backstage. Οπότε ξέραμε ανα πάσα στιγμή ποιος θα πάει, ποιες είναι οι συμμετοχές, ποιος είναι πιθανό να κερδίσει. Αλλά μιλάω για τα χρόνια τώρα γύρω από τότε ίσως που κερδίσαμε μέχρι... 4. Ή το 5. Δεν θυμάμαι. Το 4 πήρε με το Euro, το 5 νομίζω κέρδισε η Έλληνα Παπαρίζου. Και μέχρι ίσως το 2010-2011, κάπου εκεί, ήμασταν πολύ φανατικοί όλοι. Ναι. Και μετά σιγά σιγά άρχισε λίγο η πτώση. Ναι, λίγο να φθήνει το ενδιαφέρον. Θέλω να μου βάλεις με σειρά προτεραιότητας τις 5 αγαπημένες σου συμμετοχές της Ελλάδας. Δεν έχω 5.
Τώρα πρέπει να το μελετήσω, γιατί... Ποιο σου έρχεται? Μου έρχεται σίγουρα τα πιο γνωστά, ο Σάκης Ρουβάς και η Έλενα Παπαρίζου. Και μετά αυτό που μου έρχεται... είναι και ο Σαρμπέλ. Ο Σαρμπέλ και η Καλομήρα. Πω. Ναι, πολύ ωραία και αυτά. Και αυτά είναι τα πιο παλιά. Και μετά για πέμπτο, όχι ότι αυτά είναι σε σειρά προτεραιότητας, γιατί τώρα με έχεις πιάσει έτσι απροετοίμαστη. Και το πέμπτο, ξέρεις τι μου έρχεται, αν και δεν μου είχε αρέσει. Την έχει η ψυχή μου τη φωτιά. Ο Λούκας Γιόρκας. Ναι, αυτό μου έρχεται. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι μου είχε αρέσει. Απλά μάλλον μου έμεινε πάρα πολύ, έτσι, στη μνήμη. Μου κόλλησε. Αυτό. Εσένα? Εμένα βάζω πρώτη την Καλομήρα, εγώ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά θα βάλω την Παπαρίζου. Μετά θα βάλω το Σάκη το Ρουβά. Θα βάλω Σαρμπέλ. Και μετά θα βάλω ένα το οποίο δεν πήγε καθόλου καλά. Ναι. Δεν άρεσε μάλλον καθόλου. Δεν ξέρω καν αν πέρασε στον τελικό. Ναι. Της Κατερίνας Ντούσκα, δεν ξέρω πώς το λένε στο επίθετο. Το Better Love. Better Love. Όχι έτσι προφανώς. Ναι. Δεν το θυμάμαι. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Το Αβάντι Ντο Φαφαφά ήταν δικό μας? Ναι, μαθήματα σολφές. Φίλε, τέλειο. Νομίζω ότι αυτό βάζω πρώτο, γιατί ήταν πάρα πολύ διασκεδαστικό. Αβάντι Ντο Φαφαφά. Σολφα, σολφα, σι, ντο, σι, μι, ντο, σι, ντο, σι, σολ, σι, ντο. Ντο, φα, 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 ντο, σι, σολφα, σολφα, μι, ντο, μι. Αυτό για μένα είναι το πρώτο. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Και το I Would Die For You μου άρεσε. Ναι. Αυτό είναι της Έλενας. Αντίκ τότε. Ναι. Και μετά είναι και η Αναβίση, που ήταν ωραίο κομμάτι. Ναι, τότε που ήρθαν τα τέρατα ήταν στην Αθήνα. Ναι. Δηλαδή τα φοβόμουν απίστευτα, δεν ήθελα να τα βλέπω. Ήμουν και μικρή τότε, προφανώς. Και τα φοβόμουν. Ήταν όντως έτσι λίγο στα μάτια των παιδικών μας ματιών. Στα μάτια των παιδικών μας ματιών. Ό,τι θες εσύ μπορεί να είναι. Τέλεια. Στα παιδικά μας μάτια, τέλος πάντων, ήταν μια πραγματική μορφή. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές iconic στιγμές της Eurovision, δηλαδή τραγούδια από άλλες χώρες, που τα θυμάσαι και τα τραγουδάς ακόμα. Δηλαδή, εγώ είχα ξετρελαθεί με το Fairy Tale, Νορβηγία. Όντως. Αχ, πώς τον λέγανε αυτόν, ωραίος τύπος. Ναι. Ριμπάκ. Δεν θυμάμαι. Πάντως, με το βιολί. Ναι, είχαμε ξετρελαθεί όλες οι μικρές τότε και οραματιζόμασταν έναν πρίγκιπα που θα έρθει να μας πάρει με το άσπρο άλογο και με το βιολί και να παίζει από πάνω με το άσπρο άλογο και να μας πάρει μαζί του στο παραμύθι. Μετά μου άρεσε πάρα πολύ το κέλε κέλε. Κέλε κέλε, κέλε κέλε. Ναι. Μου άρεσε το Doom Tek Tek. Ναι. Αυτό. Μου άρεσε πάρα πολύ. Η Ρουσλάνα. Πω, φίλε, νομίζω ότι για μένα η Eurovision είναι η Ρουσλάνα. Είναι θεά. Ναι. Αχ, ξέρεις τι θέλω να πούμε. Σχεδιάζα να το πούμε στην αρχή του επεισοδίου, αλλά κάπως το ξέχασα. Α, ναι, σωστά. Είσαι έτοιμη? Πώς ξεκινάει? Εμένα όλα αυτά τα κομμάτια, όχι όλα, αλλά κάποια από αυτά, μου θυμίζουν το παραπέντε. Γιατί ο Καπουτζίδης είχε βάλει αρκετά τέτοια κομμάτια σαν ήχο. Και αυτό το είχε βάλει και το μαθήματα σολφέζ είχε βάλει. Θυμήθηκα, συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί μου έρχονται ένα-ένα. Θυμάσαι της Γερμανίας, το Satellite.
Για πες. Like a satellite, I'm in an orbit all the way around you and I hold up into the night. Ναι, Hello, me αυτό δεν without αρέσει toil. καθόλου στον Γιάννη. αρέσει. Δηλαδή λέει πώς κέρδισε αυτό. Φίλε, ήταν τέλειο. Αλήθεια. Πολύ πιασάρι. Και εμένα, εντάξει, έτσι και έτσι. Και ένας άλλος. Ρουμανία, που ήταν σαν ασημένιος. Ναι! Αυτό ήταν τέλειο. Αυτό είναι Eurovision, ρε φίλε. Ναι, αυτό όντως το καρακιτσαριό είναι Eurovision όντως. Ναι. Επίσης, μια χρονιά, ίσως το 8 να ήταν δεν θυμάμαι τώρα ποια χρονιά ακριβώς, κέρδισε η Σερβία. Ναι. Με το Μολιτβά, που ήταν μια κοπέλα που ήταν, βασικά όλες ήταν με κοστούμι. Αχ, ναι, μπράβο! Ναι, όντως. Ωραίο κομμάτι και αυτό. Επίσης μετά η Λωρίν που είναι εξαιρετικά και το τατού και το, πώς το λένε το άλλο. Το Euphoria. Πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή νομίζω ότι από το 15 και μετά βγαίνουν κομμάτια τα οποία όντως τα ακούς, ρε παιδί μου, και μετά στη ζωή σου, γιατί ως επιτοπλίστων τα κομμάτια της Eurovision κάπως έμεναν. Τα κομμάτια της Eurovision τα άκουγες εκεί, άντε μετά για τους 3 επόμενους μήνες και μετά χανόντουσαν όλο τα περισσότερα. Όλο το καλοκαίρι παίζανε. Ναι, όντως, εκεί πέρα ήταν το full τους. Αλλά τώρα ακούς κομμάτια τα οποία είναι από τη Eurovision, αλλά εγώ ας πούμε δεν ξέρω τι φτιάχτηκαν για τη Eurovision και λέω έλα ρε, αυτό ήταν στη Eurovision, μπράβο. Ναι. Και ένα ακόμα ήθελα να πω, το οποίο σου διαφεύγει. Μου ήρθε και μου φύγε. Και κάτι τελευταίο iconic που ήθελα να πω. Iconic μέσα σε εισαγωγικά, γιατί για τον καθένα είναι διαφορετικό. Θυμάσαι την Κοντσίτα? Ναι. Πόσο σοκ είχα πάθει τότε. Μα δεν καταλάβαινα. Τι συμβαίνει. Ναι. Πολύ περίεργο μου φαινόταν. Νομίζω από ποια χώρα ήτανε? Αχ, δεν θυμάμαι. Ουγγαρία. Σουηδία. Θα σου πω. Ναι, πες μου. Εγώ ανατρίχιαζα όταν το έβλεπα, γιατί ήταν πραγματικά, ήταν το Phoenix το κομμάτι. Ήτανε, και Phoenix. Φίλε, ήτανε πάρα πολύ... Αυστρία. Αυστρία. Ήταν πολύ εντυπωσιακό και η εικόνα, ας πούμε, της σκηνής, τέλος πάντων, το σκηνικό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και η φωνή ήτανε... Τρομερή φωνή. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Και το φόρεμα... Το ζήλευα. Ναι. Λοιπόν, με αυτά και με εκείνα, επειδή έχουμε πολύ σουσού μέχρι στιγμής, λέω να προχωρήσουμε στο quiz. Μπορείτε να συμμετέχετε και εσείς. Βλέπεις πόσο επαγγελματίας είμαι. Και ξεκινάω ευθύς αμέσως. Λοιπόν, Σοφία, σου έχω στείλει 2. Ναι, οκ. Μία και μία ερωτήσεις. Λοιπόν, το δικό μου το quiz, από πού το βρήκαμε, Σοφία? Στοίχημαν blog. Και το δικό, αυτό που θα λύσεις εσύ, Σοφία, είναι από το quiz.gr με τίτλο «Πόσο καλά ξέρεις τη Eurovision», γιατί λέμε και τις πηγές μας πάρα πολύ καλά. Βεβαίως. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε, θα κάνουμε 1 και 1 κάθε φορά. Ναι. Ωραία, εντάξει, εύκολο. Λίγο κρασί, συμπληρώνω τη φράση, λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και... Το αγόρι μου. Φίλε, δεν ήξερα ότι αυτό πήγε Eurovision. Η Μαρινέλα. Ναι. Όντως πήγε. Ναι, είχε πάει η Μαρινέλα. Ναι. Και η Σοφία Βόσου με το θάνατο να μπαίνει, άνοιξε και ήταν τόσο τέλεια φωνή της. Το έχεις ακούσει ποτέ? Το live? Πιθανό να το έχω ακούσει, αλλά... Απίστευτο. Απίστευτο. Ναι. Και η Κέτη Γαρμπή. Για τον Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Παλιά. Ναι, αυτά είναι τα παλιά. Λοιπόν, ευκολάκι, Σοφία. Πόσες φορές έχει κερδίσει η Ελλάδα τον διαγωνισμό? Δεν έχει. Ή άπαντα εγώ μόνη? 1, 2, 1 ή 3. Αχ, στο καλό σου. Ήμουν ανάμεσα στο 1 ή στο 2. Θα πω 2. Όχι. 1. 3. Αλήθεια τώρα. Πόσες φορές έχει κερδίσει? Κοίτα, η μία ήταν με την Έλενα. Ναι. Παίζουμε κανονικά. Παίζουμε κανονικά με τις γνώσεις που έχουμε. Μα κανονικά, αυτές είναι οι γνώσεις μου. Δεν κατάλαβα τι θες να πεις. Είναι η μία η Έλενα Παπαρίζου και μετά νομίζω ότι ήταν και άλλη μία πιο πριν. 2. Καμία δεν είναι. Λοιπόν, μπαίνει με 3. Αλήθεια τώρα? Ναι. Πλάκα κάνεις? Όχι, δεν κάνω πλάκα. Ωραία, απάντησε όποιο πιστεύεις. Θα πω 2. Το βάζω. Και δεν το βάζεις. Φίλε, μία. Μία φορά έχουμε κερδίσει. Μόνο my number 1, τίποτα άλλο. Έλα ρε. Αλήθεια. Έχω πάθει σοκ. Τώρα μιλάμε σοβαρά. Ναι ρε. Καλά δεν έχουμε κερδίσει άλλη μια φορά.
Κάτι θα πρέπει να είχαμε κερδίσει. Λοιπόν, μάθημα σολφές με Μπίγαλη, Αναβίση ή Πασχάλη. Πασχάλη. Σωστό. Ευχαριστώ. Ποια χρονιά διοργάνωσε η Ελλάδα τον μουσικό διαγωνισμό της Eurovision? Τον οργάνωσε. Δηλαδή, από τη χρονιά που κέρδισε η επόμενη. Το 6. Πολύ σωστά. Συμπληρώνεις Περικλή, Σοκράτη ή Παυσανία. Εσύ superstar. Σοκράτη, εσύ superstar. Σοκράτη. Ποιος είναι ο σημερινός πλήρης τίτλος του διαγωνισμού στην αγγλική γλώσσα? Α. Eurovision Song Contest Tour. Β. Eurovision Song Contest Tournament. Γ. Eurovision Song Contest Grand Prix. Ή Δ. Eurovision Song Contest. Εγώ error. Eurovision Song Contest. Θα πω Tournament. Σκέτο. Eurovision Song Contest. Okay. Το 1980 η Άννα Βύση κάνει auto-stop, push-ups ή όλα καλά. Auto-stop. Ναι. Ποια χρονιά συμμετείχε για πρώτη φορά η Ελλάδα στο μουσικό διαγωνισμό της Eurovision? Το 1974, το 1970, το 1967 ή το 1966? Ούτε εγώ ξέρω. Πες 67. Ήτανε το 1974. Ποιος λέει stop το 1987? Θάνος Καλήρης, Κώστας Μπίγαλης ή Πέτρος Ιακωβίδης? Δεν το ξέρω. Αποκλείεται να είναι ο Πέτρος Ιακωβίδης. Θα πω τον Μπίγαλη. Είναι ο Θάνος Καλήρης. Το χάσαμε τον πόντο. Ποια από τις παρακάτω χώρες εκτός Ευρώπης έχει συμμετάσχει στον διαγωνισμό? Το Μεξικό, η Βραζιλία, η Αργεντινή ή η Αυστραλία? Η Αυστραλία. Australium. Πολύ σωστά. Πώς μπαίνει η Άνοιξη? Στα ξαφνικά, στα ψέματα, στα παραμύθια? Στα ξαφνικά. Σοφία Βος. Ποια χώρα έχει τις περισσότερες νίκες στο διαγωνισμό μέχρι το 2020? Η Γαλλία, η Ιρλανδία, το Λουξεμβούργο ή η Ελλάδα? Το είπαμε και πριν στα κρυφά. Είναι η Ιρλανδία. Πάρα πολύ σωστά. Μπράβο, Σοφία. Η Κετούλα, Γαρμπή. Κετούλα. Ροκ και metal. Ροκ και τσιφτετέλι, ροκ και blues. Ροκ και τσιφτετέλι. Πολύ σωστά. Η άλλη τσιφτετέλι. Παιδιά του Πλάτωνα. Έκανε το Αριστοτέλη με το τσιφτετέλι. Τέλει. Ποια ήταν η πρώτη μη ευρωπαϊκή χώρα? Ας το πω καλά. Ποια ήταν η πρώτη μη ευρωπαϊκή χώρα που συμμετείχε στον διαγωνισμό? Ισραήλ, Μαρόκο, Αυστραλία ή Τουρκία? Θα πω Τουρκία. Το Ισραήλ. Ήμουν ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Die for you με Παπαρίζου σε ποια θέση? Πρώτη, δεύτερη ή τρίτη? Τρίτη. Ναι. Ποιο ήταν το επίσημο σλόγγαν της διοργάνωσης το 2006, την οποία διοργάνωσε η Ελλάδα? Feel the music, feel the culture, feel the light ή feel the rhythm? Feel the music θα πω. Feel the rhythm. Σωστά. The rhythm. The music είπες? The music είπα. Εντάξει. Ναι. Λάθος. Μου φάνηκε πιο εύκολο το music. The rhythm. Okay. Σ' αγαπώ SAGAPO τραγουδά ο Ρακιτζής το 2000, 2002 ή 2004? 4 όχι. Είπες 2000 ή 2001? 2002. 2002. 2002, σωστά. Yes. Το χρονικό όριο διάρκειας ενός τραγουδιού στο διαγωνισμό της Eurovision είναι 4 λεπτά, 5 λεπτά, 3 λεπτά ή 6 λεπτά? Θα πω... Σωστά. Πόσες φορές μας έχει εκπροσωπήσει ο Σάκης Ρουβάς? 1, 2 ή 3? 2, με το This is our night και το Shake it. Σωστά. Ευχαριστώ. Στον πρώτο διαγωνισμό της Eurovision, οι 7 διαγωνιζόμενες χώρες εκπροσωπήθηκαν με 6 τραγούδια, 2 τραγούδια, 1 τραγούδι ή 3 τραγούδια? Error. Κι εγώ δεν ξέρω. Ήταν 7 χώρες, αλλά όχι 7 τραγούδια. 6. 2. Το δικό σου τελείωσε και μας βγάζει αποτελέσματα. Καλά, εντάξει. Κομψή κομψά που λένε και στο χωριό μου. Ούτε κλαίει, ούτε γελάει που θα έλεγε και η γιαγιά σου. Η δικιά σου γιαγιά. Φρόντισε την επόμενη φορά που θα παίξεις τα υπόλοιπα quiz να κάνεις τη διαφορά. Ούψι. Οπότε συνεχίζω εγώ. Το σηκώσαμε το τιμημένο το 2002, 2004, 2005, σωστά. Ποιος μας εκπροσώπησε στον τελικό της Αθήνας? Δεν χρειάζεται να πω. Η Άννα Βύση. Η Άννα Βύση. Ποια χαιρετά ο Σαρμπέλ? Τη Μαρία. Τη Μαρία.
Γεια σου Μαρία. Το καλομυράκι έχει Secret combination. μυστικό συνδυασμό. Όπα! Ο Αλκιός βάζει μια φωτιά σε όλα τα... Βάζω μια φωτιά! Hey! Σε όλα τα παλιά. Σε όλα τα παλιά. Του Γιώργα η ψυχή την έχει Την έχει βγει... Τη φωτιά. τη φωτιά. Σε ποιο reality έπαιξε πρόσφατα η τραγουδίστρια του Aphrodisiac. Στο Survivor, η Ελευθερία Ελευθερίου. Όντως. Ωραίο φόρεμα είχε βάλει. Ναι, αλλά δεν μου άρεσε το από πίσω με το κοσίλι. Δεν το θυμάμαι τόσο πολύ. Και δεν πήγε καλά. Alcohol is free αγάθωνας. Μπράβο. Ευχαριστώ. Έτσι από μόνη της. Απαντά. Το 2018 η Γιάννα Τερζή πήγε στον τελικό. Πέρασε στον τελικό. Σωστό ή λάθος? Όχι, δεν πέρασε. Είχε πάει στη Eurovision η Ναι. Τερζή. Ναι. Μπόνους εκτός Ελλάδας. Βέρκα Σερντουκά. Ναι. Τραγουδά για την Ουκρανία, Ρωσία, Αρμενία. Το πρώτο τι ήτανε? Ουκρανία. Ρωσία. Ουκρανία θα είναι. Τι απαντάς? Το άλλο τι ήτανε? Αρμενία. Ουκρανία θα πω. Όντως είναι η Ουκρανία. Yes. Ναι. Τα αποτελέσματα. 19 στα 20. Μπράβο. Ευχαριστώ. Είσαι έτοιμη να δεις τη Eurovision. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό επεισόδιο. Να πω εδώ να κάνω μια πρόταση θέλω να κάνω για τους φίλους ακροατές. Επειδή εγώ όταν θα παίξει Eurovision δεν θα είμαι εδώ, θα είμαι σε ταξίδι αν όλα πάνε καλά. Θα ήταν πολύ ωραία ιδέα αν θέλετε μαζί με τους φίλους σας να κανονίσετε βραδιά Eurovision. Να εκτυπώσετε λίστα με τις χώρες και τα λοιπά, πόσους πόντους βάζετε στον καθένα και να έχετε και πίτσες, μπύρες. Τέλειο, τέλειο. Και όλα αυτά. Αυτό είχα να προτείνω εγώ για όποιον θέλει. Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Εγώ σκέφτομαι να το κάνω αυτό με τον Γιάννη, γιατί ο Γιάννης είναι φαν της Eurovision. Συνήθως τα βρίσκει τους νικητές πριν καν γίνουν νικητές. Μπράβο. Οπότε είμαι σίγουρη ότι θα χάσω από αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν πειράζει. Καλό ταξίδι, κυρία Ελευθερία. Ευχαριστώ. Μπορείς να μου πεις καλά να περάσεις, γιατί αυτό μου ακούγεται λίγο μακάβριο το καλό ταξίδι. Δεν μ' αρέσει. Α, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Καλά να περάσεις. Ευχαριστώ. Καλά να επιστρέψεις, όλα καλά γενικά. Να είναι όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχόμαστε μέχρι την επόμενη φορά. Ας κρατάμε τη θετική ενέργεια ψηλά. Με καφεΐνη και σουσού.